Βρισκόμαστε στο μεγάλο συνέδριο του GreekPropertyExchange.com και βρίσκεται μαζί μας ο μεσίτης της χρονιάς. Έχουμε τον Δημήτρη Δημητρακάκη. Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι τιμή καταρχήν και ευχαριστώ πάρα πολύ την εταιρεία που μου έδωσε αυτό το βραβείο. Είναι μια αναγνώριση που σαφώς μας χαροποιεί. Πώς καταφέρατε να κατακτήσετε αυτό το τίτλο? Θεωρώ ότι υπήρξε η πολύ καλή συνεργασία με το Greek Property Exchange και μέσω της συνεργασίας οι δουλειές που προκύψαν και η βοήθεια που παρήχαμε στην εταιρεία μας φέρανε στη θέση να απολαμβάνουμε αυτό το βραβείο. Μέσω του Greek Property Exchange απολαμβάνουμε εισρωή πελατών από, όσο και περίεργο να φαίνεται, από Αυστραλία, Αμερική και Καναδά. Οι Έλληνες του εξωτερικού θέλουν πάντα να αγοράσουν κάποιο ακίνητο στην Ελλάδα. Οπότε αυτό το εργαλείο είναι κάτι πάρα πολύ άμεσο και εύκολο για αυτούς, εύχριστο δηλαδή. Μπορούν να μπουν μέσα, να δουν πληροφορίες όπως φωτογραφίες, βίντεο, αναλυτική περιγραφή του ακινήτου, καθώς και η γεωγραφική θέση. Και κάποια στιγμή όταν πιστεί ο αγοραστής ότι είναι η ευκαιρία που ψάχνει, κλείνουμε ραντεβού και ταξιδεύει για Ελλάδα. Δηλαδή εφόσον έχουμε προκαθορίσει όμως ότι και το τίμημα είναι σωστό, η συναλλαγή έχει γίνει δηλαδή όσον αφορά τη διαδικασία προσφοράς και αντιπροσφοράς και στέλνουμε όσο πιο πολλές πληροφορίες μπορούμε για να καταλάβει ο αγοραστής από εκεί. Ακόμα παραπέρα του, εφόσον έχουμε χρησιμοποιήσει το Greek Property Exchange και έχει μάθει τις πληροφορίες σε πρώτο στάδιο, του στέλνουμε και άλλες περιγραφές μέσω email. Να πούμε από τα 100 άτομα που έρχονται, αγοράζουν και τα 100 άτομα σπίτι? Ασφαλέστατα και τα 100 άτομα αγοράζουν, γιατί έχουμε διασφαλίσει για τον αγοραστή όλες τις πληροφορίες. Δηλαδή, οι νομικοί μας σύμβουλοι και οι τεχνικοί μας σύμβουλοι έχουν ελέγξει το ακίνητο για να μην υπάρξει έστω και 1% λάθους στη διαδικασία. Με λίγα λόγια, έρχονται και αυτό που έχουν δει ότι τους κάνει, μπορούν στην πραγματικότητα να το αγοράσουν. Άρα λοιπόν και οι 100 που έχουν δει κάτι θα αγοράσουν. Το Greek Property Exchange έχει βοηθήσει πάρα πολύ γιατί μας βλέπουν από Αυστραλία, Αμερική και Καναδά. Άρα λοιπόν το Greek Property Exchange είναι μια δίωδος πάρα πολύ καλή για μας στην Αμερική και στους Έλληνες του εξωτερικού. Εγώ σε αυτό το σημείο θέλω να σας συγχαρώ γιατί είναι πολύ σημαντικός ο τίτλος ότι είστε στο μεσίτη της χρονιάς ανάμεσα σε 700 άτομα. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρισκόμαστε στο συνέδριο του GreekPropertyExchange.com. Μαζί μας έχουμε τον ιδρυτή, τον Γιώργο Στρουπουλή. Τι κάνουμε? Μια χαρά, ευχαριστώ. Καλά είσαι? Μια χαρά. Καταρχήν συγχαρητήρια γιατί παρόλο που είσαι νέος, έχεις καταφέρει να κάνεις ένα σημαντικό site που Έλληνες από το εξωτερικό, από τον Καναδά, από την Αυστραλία και από την Αμερική έχουν καταφέρει να αγοράσουν σπίτια, διαμερίσματα, οικόπεδα και επαγγελματική στέγη. Από πού είσαι, Γιώργο? Εγώ είμαι Έλληνο-Καναδός. Η καταγωγή μου είναι Καλαμάτα και Εύβοια. Η μητέρα μου είναι από Καλαμάτα, ο πατέρας από Εύβοια. Σημαντικό αυτό. Και τώρα μένω Νέα Υόρκη. Μένεις στη Νέα Υόρκη και εκεί εργάζεσαι. Ναι. Ως και marketing director και όλα αυτά, έτσι. Όλα. Να σε ρωτήσω πώς έτσι έφτιαξες το site? Τώρα πριν 2 χρόνια ήθελα να αγοράσω ένα ακίνητο στην Καλαμάτα. Τη διαδικασία που τράβηξα σαν παιδί από το εξωτερικό με σπαστά ελληνικά ήταν πολύ μπέρδεμα. Και λέω υπάρχει καλύτερος τρόπος για να μπορέσουμε να αγοράσουμε, να ψάξουμε για ακίνητα στο εξωτερικό. So έβαλα μπρος στην ομάδα μου να φτιάξουμε αυτό το website. Και έτσι μέσα από το συγκεκριμένο site μπορούμε να δούμε σπίτια, οικόπεδα, επαγγελματική στέγη, επαγγελματικές στέγες και έτσι είναι πολύ πιο προσιτά και πολύ πιο ενδιαφέρον γιατί μπορούν να το δουν πριν έρθουν κάνουν το ταξίδι στην Ελλάδα, σωστά? Ακριβώς. Βοηθάει τον άνθρωπο στο εξωτερικό να δει ποια κινητά θέλει, με ποιο μεσίτη θέλει να επικοινωνήσει και σε βοηθάει να έχεις ένα πρόγραμμα όταν έρθει στην Ελλάδα να κάνεις τα βήματα. Τώρα στο site για να είναι κάποιος μέλος πρέπει να πληρώσει κάτι? Τώρα είναι όλα ανοιχτά για να μπει ο κόσμος να δουν όντως πώς βοηθάει όλους στο εξωτερικό να αγοράσουν. Πολύ σημαντικό αυτό. Σήμερα μαζί μας εδώ έχουμε 700 άτομα. Δώσαμε και το βραβείο στον καλύτερο μεσίτη της χρονιάς. Ακριβώς. Πώς αισθάνεσαι που βρίσκεσαι Ελλάδα, Γιώργο? Είναι πολύ ωραία τρεξίματα αυτά. Είμαστε εδώ μόνο για 3 μέρες, αλλά πιστεύω κάνουμε κάτι πολύ θετικό και βοηθάμε την Ελλάδα να προχωρήσουμε τα ακίνητα στο εξωτερικό. Και όχι μόνο αυτό, πουλάμε και το όνειρο για την Ελλάδα.
Εμείς όταν είμαστε στα χιόνια στο Τορόντο και λέμε «Α, το καλοκαίρι θα πάμε Ελλάδα να κάνουμε, να δούμε», είναι ένα όνειρο που πουλάμε. Και αυτή είναι η αγάπη μου για την Ελλάδα, έτσι να το προχωρήσουμε. Πιστεύω, επειδή και εγώ είμαι από την Αμερική, όλοι που έχουμε ζήσει Αμερική έχουμε μια ιδιαίτερη αγάπη για την Ελλάδα. Ακριβώς. Και πάνω απ' όλα και την νοσταλγία να έρθουμε στην Ελλάδα, να μείνουμε στην Ελλάδα. Ακριβώς. Εγώ μένω στην Ελλάδα. Εσύ πότε θα έρθεις, Γιώργο? Μόνιμα, για να δούμε, να βρω ένα καλό ακίνητο από το website και έρχομαι. Εμείς σου ευχόμαστε λοιπόν καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.